Όπα. Έλα, σιγά. Έχεις κάψει πολύ. Θοδωρή, πάτα τον λίγο προς πάνω. Πίσω. Μπροστά, πάτα τον λίγο εδώ, μην μπαίνει εκεί μέσα, δεν μπορεί να είναι. Εσύ, δεν πρόκειται να περάσει έτσι. Κάτσε να κάνει μια πίσω και να πατήσει εδώ, δεξιά. Πάμε κι άλλο λίγο. Ας κάνει λίγο πίσω ακόμα. Λίγο πίσω ακόμα αριστερά. Πάμε. Είδες που τον οδηγεί, το πάτημα από μόνο του. Ωραία. Από εδώ που σου είπα. Μπροστά δεξιά τώρα. Έτσι, από εδώ θα περάσει τελικά. Έχει πάτημα. Κάτσε. Όπα. Πάμε Κι άλλο, για όταν το έρθει το ίδιο τροχό λίγο σου πιο πιάσει το ζωηρά, στόμα έτσι. πάνω και πέσει και ο μπροστινός είναι το ίδιο. Δεξιά πήγε, δεξιά.